María y Soledad, muchas gracias por las lindas felicitaciones de cumpleaños. Ελπίζω να το είπα σωστά αυτό. Μαρία, ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ευχές. Είναι κάτι που θα κρατήσω στην καρδιά μου για πάντα. Εύχομαι κι εγώ η ιστορία της Ελένης και της Άννας να έχει ένα αίσιο τέλος. Και ήθελα να σου πω ότι βρήκα πολύ γλυκό το γεγονός ότι στο βίντεο σου φορούσες ένα φουλάρι, γιατί η δικιά μου Μπάρμπαρα, η Άννα μου, φοράει πάντα ένα φουλάρι στη σειρά μας. Soledad, Mechita, νιώθω ότι έχω μια ιδιαίτερη σύνδεση μαζί σου, ακόμα και αν δεν έχουμε γνωριστεί ποτέ, γιατί από την πρώτη στιγμή που ήξερα ότι θα κάνω αυτό το ρόλο, έψαξα, κοίταξα σκηνές σου και μου έκανε εντύπωση, με άγγιξε πάρα πολύ ο τρόπος που η ευαισθησία σου διαπερνούσε την οθόνη. Αν και ο κάθε ηθοποιός έχει τον δικό του τρόπο και τα δικά του εκφραστικά μέσα, αυτήν την ευαισθησία τη χρειαζόταν αυτός ο ρόλος, και από τη δική σου μεριά και από τη δική μου, και κάπως βρεθήκαμε στην ίδια σελίδα. Πραγματικά υπήρξε, όπως είπες, τολμηρή και μεταμορφωτική αυτή η εμπειρία για μένα, και εύχομαι αυτή η ιστορία να κάνει τον κόσμο καλύτερο, από όποια χώρα και αν λέγεται. Ευχαριστώ πάρα πολύ το Ελένη Άννα, όλο το Ελένη Άννα, αλλά και αυτούς που έβαλαν το λιθαράκι τους για να κάνουν αυτό το βίντεο πραγματικότητα. Ευχαριστώ πολύ τον Παρσέντες. Δεν έχω συνηθίσει να μου κάνουν εκπλήξεις συνήθως. Εγώ είμαι ο άνθρωπος που κάνει εκπλήξεις στους άλλους, και ήταν πολύ όμορφο για μένα. Ευχαριστώ και ελπίζω κάποια στιγμή να τα πούμε και από κοντά.